Λοιπόν, κανονικά λέμε από Θεού άρξαστε, αλλά ο σημερινός μας καλεσμένος ήταν λίγο δύσκολο να είναι μαζί μας στην αρχή του δελτίου, καθώς μας έρχεται από το Άγιο Όρος. Θα καλησπερίσω λοιπόν εκ της Μονής Μεγής της Λαύρας τον Πατήρ Σάβα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Χριστός Ανέστη, αληθώς ο Κύριος. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Λοιπόν, φαίνεται πως η τελευταία επίσκεψη του Πάπα στη χώρα μας ουσιαστικά άνοιξε τους ασκούς του αιώλου για κάτι το οποίο είναι πολύ, πολύ μεγαλύτερο και ακόμη δεν έχει γίνει και ευρέως γνωστό στην ελληνική κοινωνία. Είναι όμως ήδη γνωστό μέσα στους κόλπους της Εκκλησίας, στους οποίους θα πω εγώ ότι επικρατεί αναβρασμός τόσο από τα συλλήτουργα τα οποία έχουν ενοχλήσει μέρος του εκκλησιαστικού κόσμου, είναι γεγονός αυτό πράγμα, με τους καθολικούς, όσο και από άλλες καταστάσεις, τις οποίες περιγράφεται και σε μια επιστολή που έχετε αποστείλει προς την Ιερά Σύνοδο, εσείς, Πάτερ Σάβα, και μεταξύ άλλων βεβαίως αναφερθούμε και σε αυτό σήμερα. Από πού θέλετε να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε από το συλλήτουργο. Ναι, από την επίσκεψη που έγινε στη Λέσβο του Πάπα, ήταν ένα γεγονός το οποίο είναι αναμενόμενο να υπάρχουν τέτοια γεγονότα, διότι είδαμε και το 2014 τον Πάπα να έχει πάει στη θρονική ορτή του Φαναρίου και να έχει συμμετάξει και μέσα στην Θεία Λειτουργία, πράγμα απαράδεκτο και ανεπίτρεπτο για τους Ορθοδόξους, και είναι στα πλαίσια του συγκριτιστικού διαθρησκειακού οικουμενισμού που προσπαθούν να ενώσουν όλες τις χριστιανικές παρένθεση ομολογίες και να προσπαθούν δηλαδή να αποδομήσουν την Ορθόδοξη παράδοση και να μας κάνουν ένα με όλες τις αιρέσεις. Είναι ο οικουμενισμός, οι πανέρες του οικουμενισμού. Mm-hmm. Αυτό είναι βασικά. Μάλιστα. Τώρα βεβαίως κάποιος θα σας ρωτούσε, καλά και είναι κακό να είμαστε όλοι χριστιανοί ενωμένοι υπό την σκέπη ενός δόγματος και όχι να είμαστε χωρισμένοι. Εμείς επιθυμούμε την ένωση, αλλά όπως πρέπει να γίνει. Ναι. Δηλαδή πρέπει οι αιρετικοί και όσοι έχουν αποσχιστεί από την Εκκλησία, τη Μία Αγία Καθολική Εκκλησία, να επιστρέψουν στη Μία Αγία Καθολική Εκκλησία. Δεν μπορούμε να ενωθούμε με τους αιρετικούς. Αυτό μας έχουν παραδώσει οι πατέρες, οι Άγιοι Απόστολοι, αυτό μας λέει και ο Χριστός μέσα στο Ευαγγελίο Του. Πρέπει να επανέλθουν στην Εκκλησία. Η Εκκλησία σώζει. Mm-hmm. Δεν σώζουν οι άλλες αιρέσεις. Όταν λέτε αιρετικοί, ποιους εννοούμε? Τους παπικούς που λάθος τους αποκαλούμε καθολικούς, γιατί οι καθολικοί είμαστε εμείς. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Αυτή είναι η παπική φράγκη, η Λατίνη. Λοιπόν, είναι η παπική, η πανσπερμία των προεταστατικών ομολογιών, οι πεντηκοστιανοί και όλοι όσοι δεν ανήκουν στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Όλοι αυτοί είναι αιρετικοί. Mm-hmm. Τώρα, σε ό,τι αφορά την Διαρκή Ιερά Σύνοδο, Πατέρα Σάβα, εσείς στείλατε και μια επιστολή στην οποία επισημαίνετε τα χωρία τα οποία παρουσιάζουν πρόβλημα σε ό,τι αφορά το συλλήτρωγο το οποίο έχει γίνει, όχι μόνο μεταξύ του Πάπα και του Πατριάρχη, αλλά και άλλων κατώτερων σε αξιώματα. Πέρα από αυτό, τι βρίσκεται, πιστεύετε? Δηλαδή, πέρα από αυτό, εσείς θεωρείτε ότι, διότι όπως το γράφετε και στην επιστολή σας, θεωρείτε ότι η Διαρκή Ιερά Σύνοδος σκοπεύει να αναγνωρίσει τούτες τις αιρέσεις όπως τις αποκαλείτε? Η Αγία και η Μεγάλη Σύνοδος πώς την αποκαλούν? Και όταν μιλάμε για αναγνώριση, σε τι επίπεδο πρόκειται να γίνει αυτή? Το θέμα στο έκτο άρθρο της ονομαζομένης Αγίας και Μεγάλης Συνόδου τιτλοφορείται «Σχέσεις της Ορθοδόξου Εκκλησίας με τον υπόλοιπο χριστιανικό κόσμο». Mm-hmm. Σε αυτό λοιπόν, ενώ ξεκινάει σωστά και λέει ότι η Μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία είναι μόνο η Ορθόδοξος Εκκλησία, μετά αναγνωρίζει την ιστορικότητα και αναγνωρίζει ότι και οι υπόλοιπες εκκλησίες, σε εισαγωγικά, ανήκουν στη Μία Αγία και Αποστολική και Καθολική Εκκλησία των Ορθοδόξων, εμάς δηλαδή, σε εμάς. Είμαστε δηλαδή μία εκκλησία στην ουσία, αλλά δεν έχουμε κοινωνία. Αυτό το πράγμα είναι ανεπίτρεπτο. Δεν υφίσταται. Μία είναι η Αγία Καθολική Αποστολική Εκκλησία, η Ορθόδοξη. Λέγοντας αυτό το πράγμα λοιπόν, στα προσυνοδικά κείμενα και προς ψήφιση, σημαίνει ότι αποδίδει σε εκκλησιαστικότητα ότι και η παπική
και οι Προτεστάντες είναι Εκκλησία του Χριστού. Πράγμα που δεν υφίσταται. Δηλαδή, αν ψηφιστεί αυτό το κείμενο, πάει να πει ότι αναγνωρίζουμε πια τους αιρετικούς ως Εκκλησία του Χριστού. Ενώ ξέρουμε ότι σε μια σύνοδο, συνήθως οι Ορθόδοξες σύνοδοι, οι Αγίες Συνόδοι ή οι Οικουμενικές Σύνοδοι, γινόταν για να καταδικαστούν οι αιρέσεις. Όχι για να αναγνωριστούν και να τους αποδώσουμε εκκλησιαστικότητα και κανονικότητα. Αυτό σημαίνει ένωση de facto με τους αιρετικούς. Πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Δηλαδή, αν γίνει αυτό το πράγμα, αμέσως και εμείς είμαστε με την πλευρά των αιρετικών. Γι' αυτό και εμείς δεν μπορούμε να το αποδεχτούμε. Οι παπικοί για εσάς δεν είναι χριστιανοί? Κοιτάξτε να δείτε. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, η κορονίδα των θεολόγων και Λαυριώτης, Αγιορείτης, Μητροπολίτης της Θεσσαλονίκης, λέει ξεκάθαρα ότι είναι τρία τα είδη της αθείας. Το πρώτο είδος της αθείας είναι η κλασική αθεία που λέμε δεν πιστεύω στο Θεό. Το δεύτερο είδος αθείας είναι η αίρεση. Λοιπόν, αυτοί πιστεύουν σε ένα Χριστό αλλοτριωμένο. Δεν είναι ο Χριστός που πιστεύουμε εμείς. Δεν μπορούμε δηλαδή, δεν έχουμε τον ίδιο Χριστό. Είναι κάτι διαφορετικό. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι Θεός. Γιατί δεν υφίσταται τέτοιος Χριστός. Καταλάβατε. Γι' αυτό και το δεύτερο είδος αθείας, επειδή δεν είναι Θεός αυτό που πιστεύουν, είναι η αίρεση. Το τρίτο είδος αθείας, αναφέρει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, είναι η σιωπή όταν σιωπούμε, όταν κινδυνεύει η πίστη μας. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει και μας το επικυρώνει ο Άγιος Γρηγόριος είναι ότι δεν υπάρχει θεότητα στον Χριστό. Δεν είναι ένας Χριστός ο οποίος πιστεύουμε εμείς, ο οποίος είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Καταλάβατε. Μάλιστα. Γι' αυτό και δεν μπορούμε και να συμπροσευχηθούμε. Διότι δεν προσευχόμαστε στον ίδιο Θεό. Μα βλέπετε ότι ο Πατριάρχης το κάνει. Το κάνει κατά παράβαση των κανόνων. Υπάρχουν κανόνες οι οποίοι δεν μπορούμε να τους παραβαίνουμε. Η Εκκλησία έχει θεσπίσει, οι Άγιοι Πατέρες, οι Απόστολοι, θεσπίσαν οι Οικουμενικές Σύνοδοι, οι τοπικές Σύνοδοι. Όλη η Ορθόδοξη Παράδοση είναι θεσπισμένη πάνω σε κανόνες. Αυτούς τους κανόνες δεν μπορεί κανένας να τους καταπατάει. Δυστυχώς ο Οικουμενικός Πατριάρχης καταπατεί συνέχεια τους κανόνες και μάλιστα η διδακτορική του διατριβή που είχε βγάλει ήταν ότι καταργούσε 400 κανόνες σε αυτή τη διδακτορική διατριβή που είχε βγάλει και μόλις έγινε Πατριάρχης αποσύρανε αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κανένας δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Είναι παραβάτηση των ενών κανόνων. Και κανονικά υπόκειται σε καθαίρεση. Έπρεπε να έχει καθαιρεθεί. Ομοίως όμως δεν υπόκειται σε καθαίρεση και ο Πάπας. Ο Πάπας είναι ήδη καθηρημένος. Ο Πάπας δεν είναι Εκκλησία. Από τη στιγμή που έγινε το σχίσμα το 1054. Θέλω να πω δηλαδή, δεν υπάρχουν αντίστοιχοι κανόνες και στους καθολικούς. Υπάρχουν αντίστοιχοι κανόνες, αλλά οι παπικοί αλλάζουν κατά καιρούς και το σύμβολο της πίστεώς τους και αυτά και δεν. Αυτοί από το 65, το 1965 που έληξε η Δεύτερη Βατικάνιο Σύνοδος, στην ουσία αναγνώρισαν τον Οικουμενισμό και αναγνώρισαν ότι πρέπει να κάνουν μια πανθρησκεία και τώρα βαδίζουν προς τα εκεί. Mm-hmm. Και εμείς, δυστυχώς, σαν οι Ορθόδοξοι, παίζουμε το παιχνίδι τους, να το πούμε λίγο έτσι. Μάλιστα. Ενώ αυτό δεν πρέπει να γίνει σε καμία περίπτωση. Πρέπει να κρατήσουμε την παράδοσή μας. Και αυτά που μας έχουν παραδώσει οι Άγιοι Πατέρες. Βέβαια, σε μία από τις επόμενες συζητήσεις μας, γιατί θα μας ξανάρθετε, πρώτο Θεός, Πατέρα Σάβα, θα συζητήσουμε πιο αναλυτικά για τις νέες ταυτότητες. Ήθελα όμως να δώσουμε μία πρόγευση στους τηλεθεατές. Να σας ρωτήσω καταρχήν τι έχετε ακούσει μέχρι τώρα για το πώς θα είναι και τι θα περιλαμβάνουν και ποια μορφή θα έχουν και πού είναι το σημείο στο οποίο έχετε ένσταση εσείς. Οι ηλεκτρονικές ταυτότητες, τις οποίες μεθοδεύουν εδώ και χρόνια, δεκαετίες, θα είναι ένα έγγραφο το οποίο θα είναι συγκεντρωτικό. Θα έχει δηλαδή την ταυτότητα, μετά θα μπουν μέσα, θα υπάρχει το ΆΜΚΑ, το διαβατήριο, τα πάντα, με λίγα λόγια. Το μεμπτό είναι ότι όλο αυτό το σύστημα θα ανοίγει με το 666. Δηλαδή, υπάρχει ο δυσόνυμος αριθμός 666 μέσα σε αυτή την κάρτα και πολλοί που λένε ότι δεν υπάρχει, ναι, και να μην υπάρχει ακόμα αυτός ο δυσόνυμος που υπάρχει, γιατί το έχουν παραδεχτεί και πολιτικοί και διάφορα δημόσια πρόσωπα, ξέρουμε ότι ο κωδικός που ανοίγει όλο αυτό το σύστημα είναι το 666. Αυτό είναι το μεμπτό. Δηλαδή μας παραπέμπει στην Αποκάλυψη του Ιωάννου που μας λέει για το χάραγμα,
Φυσικά το χάραγμα θα είναι στο χέρι και στο μέτωπο. Αλλά και η ταυτότητα ακόμα, η οποία την μεθοδεύουν να μας τη βάλουν στο χέρι στο μέτωπο, διότι η ταυτότητα δεν θα είναι το πλαστικό, αλλά θα είναι το μικροτσίπ που θα δουλεύει. Και αυτό το μικροτσίπ αργότερα, όπως έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος, θα μας το εμφυτεύσουν στο δεξί χέρι ή στο μέτωπο. Λοιπόν, εκεί είναι το μεμπτό, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε καμία συναλλαγή όταν δεν μπορούμε να βαστάζουμε στο πιο σημαντικό έγγραφο που έχουμε, δημόσιο έγγραφο, το οποίο θα ταυτοποιούμαστε με αυτό, έτσι, να κάνουμε συνδιαλλαγές αδεία του Αντιχρίστου, διότι αυτό είναι το όνομα ή ο αριθμός του Αντιχρίστου. Εκείνο το μεμπτό. Στην επόμενη συνάντησή μας θα μιλήσουμε πιο αναλυτικά για αυτό το θέμα. Είναι βεβαίως και είναι πάρα πολύ σοβαρό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας ήρθατε από το Άγιο Όρος. Να επιθυμίσω, μας έρχεται τη Μονή Μεγής της Λαύρας ο πατήρ Σάββας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα στο κεντρικό μας δελτίο.